Πέρα, παιδιά, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς λύνονται οι τρεις ασκήσεις που σας έβαλα στο προηγούμενο βίντεο. Λοιπόν, πάντα ξεκινάμε διαβάζοντας το πρόγραμμα φυσικά. Γράψτε ένα πρόγραμμα που ζητάει έναν αριθμό από τον χρήστη και ελέγχει αν είναι θετικός, αρνητικός ή 0. Οπότε, ουσιαστικά έχουμε να λύσουμε τρία. Δίπλα βλέπετε και το λυμμένο τον κώδικα, αλλά ας τον εξηγήσουμε λίγο. Λοιπόν, θέλει ένα πρόγραμμα που ζητάει έναν αριθμό. Με το που βλέπουμε το ζητάει, πάντα σκεφτόμαστε printf, όπως έχουμε εδώ, scanf, για να πάρουμε τον αριθμό, για να στήσουμε τον αριθμό με την printf και με το scanf να τον πάρουμε. Και φυσικά int num για να καταχωρηθεί ο αριθμός στη μεταβλητή num. Λοιπόν, που θα είναι ακέραιος. Και μετά έναν αριθμό, ναι, και να ελέγχει αν είναι θετικός ή αρνητικός. Με το που βλέπουμε το ελέγχει, με τη μία νους μας πηγαίνει στο if. Τώρα μάθαμε και τα else if, οπότε θα το δούμε με πολύ πιο εύκολο τρόπο να το λύσουμε. Δηλαδή, πριν, άμα δεν το ξέραμε αυτό, θα κάναμε 3 if. Τώρα μπορούμε να κάνουμε if, else if και else. Για να ελέγξουμε αν είναι θετικός, αρνητικός ή 0. Λοιπόν, πάμε αρχικά να ελέγξουμε αν είναι θετικός. Λοιπόν, πολύ απλά, num μεγαλύτερο του 0. Άμα είναι μεγαλύτερο του 0, φυσικά θα είναι θετικός αριθμός. Απλά ένα if. Και μέσα εμφανίζουμε το μήνυμα θετικός αριθμός. Από κάτω, else, αλλιώς, αν, δηλαδή else if, num μικρότερο του 0. Άμα είναι μικρότερο του 0, είναι αρνητικός αριθμός. Και το else, που το else εδώ τι σημαίνει. Από τη στιγμή που η επιλογή μεγαλύτερος δεν υπάρχει, επιλογή μικρότερος δεν υπάρχει, η μόνη επιλογή που έχει μείνει είναι ο αριθμός να είναι ίσο με το 0. Γιατί υπάρχουν τρεις περιπτώσεις στο μεγαλύτερος, μικρότερος, ίσος. Φυσικά, άμα είχαμε μεγαλύτερος ίσος από το 0 εδώ πέρα, και εδώ με τη μία είχαμε else από κάτω, η μόνη επιλογή θα ήταν μικρότερος. Αλλά τη στιγμή τώρα που έχουμε πάρει και την πρώτη και τη δεύτερη, έχει μείνει μόνο το ίσο με το 0. Οπότε else είναι 0. Ωραία, πάμε να το τρέξουμε κιόλας, να δούμε λίγο κατά πόσο λειτουργεί το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Λοιπόν, το τρέχω. Λοιπόν, δώσω ένα αριθμό, δίνω το 5. Θετικός αριθμός. Οκ. 0 είναι 0 και μείον 2. Αρνητικός αριθμός. Ωραία. Οπότε το πρόγραμμα δουλεύει μια χαρά. Ωραία. Τώρα πάμε να δούμε το δεύτερο πρόγραμμα. Λοιπόν, εδώ πέρα σας έδωσα αυτήν εδώ την εικόνα στο GitHub και σας είπα φτιάξτε ένα πρόγραμμα που κάνει αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, τώρα εδώ, όπως το βλέπουμε ότι έχουμε 8 αστερίσκους. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και μία θα είναι λίγο προς τα αριστερά, μετά μπαίνει λίγο προς τα μέσα, λίγο προς τα δεξιά. Και αυτό είναι, και νομίζω είναι μέχρι το 8. Ναι, μέχρι το 8. Λοιπόν, τώρα όταν το βλέπουμε αυτό το πρόγραμμα, φυσικά δεν θα πούμε να κάνουμε 500 printf. Γίνεται, αλλά δεν εξυπηρετεί καθόλου αυτό. Αυτό που θα κάνουμε, τι είναι? Να το δούμε λίγο και να σκεφτούμε κάτι. Άμα παρατηρήσετε, όταν ο αριθμός είναι ζυγός, μπαίνουν λίγο προς τα δεξιά οι αστερίσκοι, ενώ όταν είναι μονός, δηλαδή ζυγός 2, 4, 6, 8, μπαίνει λίγο προς τα μέσα. Στους μονούς 0, 3, 3, 5, ο αστερίσκος είναι προς τα αριστερά. Οπότε, αρχικά κάνουμε μια while για να έχουμε επανάληψη και αυτό να γίνεται επαναληπτικά. Με 8 φορές, αφού το σημείο που θέλω να γίνει αυτό 8 φορές, ξεκινάμε το μετρητή μας από το 1. Και στην πρώτη φορά ξεκινάει η επανάληψη και λέμε αν CMOD 2, αυτό σημαίνει ισότητα με 0, άμα ο αριθμός είναι ζύγος, τότε να μπει λίγο προς τα μέσα. Στην ανάποδη περίπτωση, δηλαδή άμα είναι διάφορο από αυτό, δεν είναι 0 ο αριθμός, το else ουσιαστικά αυτό σημαίνει ότι δεν είναι ίσο, είναι διάφορο από 0, τότε κανονικά να πάει από την αρχή η αστερίσκη, που είναι για το μονό. Λοιπόν, και φυσικά άμα παρατηρήσετε με το που τελειώσει το if εδώ, αυξάνεται και μετρητής. Άμα δεν το κάνω αυτό θα έχω ατέρμον βρόχο. Infinity loop, όπως σας είχα δείξει και στο προηγούμενο βίντεο, που κάτι γιατί το θέλουμε. Λοιπόν, πάμε λίγο να το τρέξουμε το πρόγραμμα, να δούμε λίγο πώς δουλεύει. Ορίστε. Όπως βλέπετε, είναι ακριβώς όπως τη φωτογραφία, δουλεύει μια χαρά το πρόγραμμα. Και είναι και ένα απλό ωραίο προγραμματάκι, δεν νομίζω ότι
θεωρώ ότι θα σας δυσκόλεψε. Απλά είναι να καταλάβετε αυτό με το που βρίσκω αυτή τη λογική, ότι το μοτίβο που ακολουθεί, αυτό πρέπει να σκεφτείς. Ωραία. Και τώρα πάμε να δούμε και το τρίτο πρόγραμμα που ήταν το πιο δύσκολο. Λοιπόν, γράψτε ένα πρόγραμμα σε C, το οποίο ζητάει από τον χρήστη να εισάγει τα γαλόνια καυσίμου που καταναλωθήκαν για ένα ταξίδι και τα αντίστοιχα μίλια που διανύθηκαν. Τώρα, φυσικά το πρόγραμμα είναι για Αμερική, ενώ οι τιμές αυτές είναι στην Αμερική, δεν τα χρησιμοποιούμε εμείς εδώ πέρα στην Ελλάδα, αλλά αυτό το πρόγραμμα το βρήκα ωραίο, οπότε είπα να το βάλω. Υπολογίζει και εμφανίζει τα μίλια ανά γαλόνι για κάθε καταχώρηση. Επαναλαμβάνει τη διαδικασία μέχρι ο χρήστης να εισάγει -1 στα γαλόνια. Τερματισμός. Οπότε παίζουμε με τιμή φρουρό. Και στο τέλος υπολογίζει και εμφανίζει τα συνολικά μίλια ανά γαλόνι για όλες τις διαδρομές. Λοιπόν, να δούμε λίγο το πρόγραμμα. Εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ αρχικά να σας δείξω κιόλας ότι έχω αφήσει και τον ψευδοκώδικα όπως τον έλυσα, που να πω ότι γράφω κιόλας λάθος πλάνο, δεν δουλεύει. Άμα τον πάρεις αυτός κατά γράμμα τον ψευδοκώδικα δεν δουλεύει. Αλλά είναι αυτό που σας έλεγα και στα προηγούμενα βίντεο, ότι με τον ψευδοκώδικα μπορείς λίγο να βρεις την λογική και να κάνεις το καλούπι, χωρίς όμως να λύνεται εντελώς το πρόγραμμα, γιατί για να λύσει εντελώς το πρόγραμμα είναι δύσκολο σε λίγο μεγαλύτερα προγράμματα. Σε αυτά τα προγράμματα, ας πούμε, εντάξει, που και αυτό δεν θεωρείται μεγάλο πρόγραμμα, στα μεγαλύτερα λίγο προγράμματα απλά κάνεις το καλούπι, λύνεις, βλέπεις ότι κάτι δεν δουλεύει, το αλλάζεις το πλάνο σου και το ξαναγράφεις. Λοιπόν, εδώ πέρα, όπως έχουμε πει πάντα, πάμε λίγο το πρόγραμμα. Οπότε λέμε, γράψτε ένα πρόγραμμα, ζητάει από τον χρήστη να εισάγει τα γαλόνια καυσίμου που καταναλωθήκαν για ένα ταξίδι. Με το που λέει εισάγει, πάντα ο νους μας πηγαίνει printf, scanf, όπως έχουμε και εδώ πέρα. Μετά υπολογίζει και εμφανίζει τα μίλια ανά γαλόνι για κάθε καταχώρηση. Οπότε πρέπει να έχουμε κάποιους υπολογισμούς που τους έχουμε εδώ πέρα. Και φυσικά επαναλαμβάνει, με το που ακούμε το επαναλαμβάνει τη διαδικασία μέχρι ο χρήστης να εισάγει -1. Με το που δούμε το -1, πάντα ο νους μας πάει στη while. Στη while με τιμή φρουρό. Λοιπόν, ας δούμε λίγο το πρόγραμμα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε τις μεταβλητές μας και όπως βλέπετε εδώ πέρα τις έχω και εδώ, δεν νομίζω να είναι όλες, αλλά βλέπετε ότι πάλι είναι ψευδοκώδικα στο καλούπι, γιατί έχουμε βάλει τις μεταβλητές που χρειαζόμαστε και άμα δούμε ότι χρειαζόμαστε κάποια παραπάνω, την προσθέτουμε. Λοιπόν, πώς δουλεύει το πρόγραμμα. Έχουμε εδώ τις δηλώσεις μεταβλητών και μετά ξεκινάει η while, που είναι με τιμή φρουρό. Άμα πάρει γαλόνι -1, που φυσικά είναι τιμή φρουρός γιατί ποτέ δεν θα χρειαστεί αρνητική τιμή στα γαλόνια. Πάντα οι τιμές που θα βάζουν θα είναι θετικές από τη στιγμή που είναι σαν λίτρα, με τα γαλόνια. Είναι άλλη μονάδα μέτρησης του λίτρου που χρησιμοποιούν στην Αμερική, ας πούμε. Λοιπόν, μετά από κάτω έχουμε την printf που πολύ απλά ζητάει γαλόνια ή το -1 για να σταματήσεις. Scanf που απλά θα διαβάσει τα γαλόνια και θα πάρει την τιμή των γαλόνιων με αυτό που καταχωρήσει ο χρήστης. Και μετά έχουμε ένα if. Γιατί αυτό το if όμως υπάρχει. Άμα σου λέει ότι τα γαλόνια είναι διάφορο του -1, υπολόγισε τα όλα αυτά και εμφάνισε. Γιατί άμα είναι -1 τα γαλόνια, δεν θα εμφανίσουμε τίποτα και δεν θα υπολογίσουμε τίποτα. Γιατί άμα είναι -1, απλά το πρόγραμμα θα τελειώσει. Αλλά επειδή ο έλεγχος θα γίνει εδώ, με το που καταχωρήσουμε εμείς -1 γαλόνια, δεν θα σταματήσει το πρόγραμμα. Θα μπει μες στη while, θα τρέξει while, θα φτάσει εδώ στο τέλος, θα πάει να ξαναμπεί και επειδή το γαλόνια που έχουμε δώσει είναι -1, γιατί δεν γίνεται. Το γαλόνια το παίρνει εδώ. Εδώ παίρνει την τιμή στα γαλόνια, δεν το παίρνει εδώ. Οπότε, τη στιγμή που το παίρνει εδώ μέσα, σημαίνει ότι έχουμε ήδη μέσα. Δηλαδή, κοιτάει, ας πούμε, άμα εγώ έβαλα στα γαλόνια 5 για να ξαναμπεί στη while, θα τσεκάρει ότι αυτό που έχω βάλει εγώ είναι διαφορετικό του -1. Οπότε, άμα έχω βάλει εγώ 5, θα μπει κανονικά. Αλλά, άμα με το που ξαναμπεί πάρει, ας πούμε, -1, δηλαδή δείτε τι εννοώ. Ξεκινάει το πρόγραμμα. Αρχικά καταχωρούνται αυτές τις μεταβλητές στη μνήμη. Μπαίνουν στη while. Εδώ αρχικά με το που μπει στην πρώτη επανάληψη, τα γαλόνια όπως βλέπετε τα έχουν βάλει 0,0. Οπότε κανονικά θα μπει. Μπαίνει μέσα και εδώ είναι η πρώτη φορά που ζητάει τα γαλόνια για να αλλάξει τιμή. Εγώ πείτε ότι βάζω γαλόνια 100. Κανονικά θα μπει και στην if, θα κάνει τους υπολογισμούς, θα φτάσει κάτω, θα φτάσει εδώ δηλαδή.
Και μετά θα ξαναπάει πάνω να τρέξει τη while. Και θα δει το αγαλόνια πόσο είναι. Είναι 100. Διάφορο του μείον 1 θα ξανατρέξει. Μπαίνει τώρα εδώ μέσα. Και εγώ πάω και βάζω στα γαλόνια μείον 1. Τι θα κάνει τώρα? Θα δει εδώ τα γαλόνια που είναι διάφορο του μείον 1. Δεν είναι διάφορο του μείον 1, οπότε δεν θα μπει στην if. Θα κατέβει, θα πάει να ξαναμπεί μέσα και θα δει γαλόνια μείον 1. Να είναι διάφορο. Τη στιγμή που δεν είναι διάφορο και είναι μείον 1, σταματάει το while και πάμε εδώ στην if. Ωραία. Και τώρα πάμε στην if, που εδώ πέρα ζητάω τα μίλια. Ζητάω μίλια και τα καταχωρώ στο miles, στη μεταβλητή miles. Εδώ το mg, ας πούμε, βρίσκω χιλιόμετρα αναγαλώνει, τι ξοδεύει. Και έχω και το άθροισμα για τα μίλια, πώς έχουν διανυθίσουν συνολικά. Και έχω και αυτό το μετρητή που είναι πώς να αυξάνει το C. Τώρα γιατί το αυξάνει το C? Γιατί το πρόγραμμα σου ζητάει να βρίσκει τα συνολικά μίλια αναγαλώνει. Αλλά άμα ποτέ δεν έχει μπει εδώ μέσα, επειδή με τη μία ο χρήστης μου καταχώρησε το μείον 1, με το που άνοιξε το πρόγραμμα πήγε και βάλε μείον 1 αυτός. Μπορεί να το κάνει. Γίνεται. Αλλά προφανώς άμα το κάνει αυτό δεν θα έχουμε συνολικά μίλια αναγαλώνει, επειδή δεν θα έχει πάρει το μία καταχώρηση. Οπότε αυτό είναι σαν ασφάλεια, για να μην εκτυπωθεί ποτέ το if, άμα δεν είχε γίνει το μία καταχώρηση. Δεν το ζητάει εκφώνηση, απλά το βλέπεις μόνος σου. Γι' αυτό κιόλας τώρα σε αυτά τα αρχικά προγράμματα το test θα το κάνουμε εμείς, το testing σε όλα αυτά. Και πρέπει να σκεφτόμαστε πάντα ότι ο χρήστης θα κάνει ό,τι πιο χαζό γίνεται να κάνει, οπότε πρέπει να έχουμε αρκετούς ελέγχους για να μην πέσει σε παγίδα και εμφανίζονται πράγματα που δεν πρέπει να εμφανιστούν, όπως αυτό. Οπότε γενικά να σκεφτόμαστε όσο πιο χαζά γίνεται για το τι θα βάλει ο χρήστης, θα ζητήσει. Και σίγουρα σε μελλοντικά προγράμματα θα δούμε και γιατί να κάνουμε ένα ασφαλή πρόγραμμα, γιατί πούμε εδώ πέρα. Άμα ο άλλος του ζητά σε γαλόνια και πάει και βάλει το A, θα έχουμε πάλι infinity loop και θα κολλήσει όλο το πρόγραμμα. Θα σας το δείξω και αυτό. Και είναι κάτι που θα δούμε σε επόμενα προγράμματα πώς να το διασφαλίζουμε ότι δεν θα συμβεί. Λοιπόν, ναι, μετά βρίσκουμε τα συνολικά γαλόνια, εμφανίζουμε εδώ τα μίλια ανά γαλόνι είναι το mg και εδώ πέρα έχουμε τον μέσο όρο, τα συνολικά μίλια ανά γαλόνι είναι. Ας το τρέξουμε λίγο το πρόγραμμα να το δούμε. Ωραία. Καταχώρησε γαλόνια ή τελείωσαμε το μείον 1. Λοιπόν, βάζω μείον 1, σταματάει το πρόγραμμα, οπότε το πρώτο δουλεύει. Καταχώρησε γαλόνια ή τελείωσε. Λοιπόν, βάζω 100 ας πούμε. Μίλια 100. Τα μίλια ανά γαλόνι είναι 1. Ωραία. Καταχώρησε. Τώρα βάζω 150, 140 ας πούμε. Μίλια βάζω 100. Τα μίλια ανά γαλόνι είναι 0,71. Ωραία. Και με μείον 1. Τελειώνω. Και μου λέει εδώ, τα μίλια ανά γαλόνι είναι, τα συνολικά μίλια ανά γαλόνι είναι 0,83. Αυτό τώρα είναι εδώ το if. Εδώ, το if που για να το κάνει πρέπει το συν να είναι πάνω από, πάνω από 1. Δηλαδή, να έχει μπει έστω και μια φορά στο if. Είδατε την πρώτη φορά, εδώ, βάλα μείον 1. Επειδή δεν είχε ούτε μια καταχώρηση, δεν μου έβγαλε τίποτα. Βλέπετε, δεν εκτύπωσε κάτι, απλά σταμάτησε. Γι' αυτό κιόλας συνέβη και το έκανα αυτό. Και έβαλα και το μείον 1. Λοιπόν, και για να δούμε λίγο τι θα συμβεί στο πρόγραμμα άμα πάω και βάλω στα γαλόνια αντί για έναν αριθμό, ένα χαρακτήρα, ας πούμε το α. Όπως βλέπετε το πρόγραμμα πολύ απλά κράσαρε και έχουμε καταλήξει ένα infinity loop που τρέχει και ο μόνος τρόπος να το σταματήσουμε είναι απλά να κλείσουμε το terminal. Οπότε γι' αυτό χρειάζεται να βάλουμε σε επόμενο βίντεο, θα σας δείξω κιόλας όταν φτάσουμε εκεί πώς να εξασφαλίζουμε ότι δεν θα πάθει κάτι για το πρόγραμμά μας. Αυτό είναι το σημερινό βίντεο. Φυσικά ο κώδικας θα είναι στο GitHub και εκφωνήσεις και ο κώδικας από όλες τις ασκήσεις. Εμένα ελπίζω να τις είχατε λύσει. Δείτε πάντα στον κώδικα. Υπενθυμίζω κιόλας ότι ο ψευδοκώδικας εδώ δεν λειτουργεί, δεν είναι ακριβώς το πάνω, απλά είναι το μοντέλο και φυσικά είναι και ένα καλούπι, ας πούμε, για να γράψεις αυτό, να έχεις τον κύριο κώδικα και μετά όταν δεν δουλέψει κάτι
τρέχεις το πρόγραμμα και βλέπεις, ας πούμε, τι πρέπει να αλλάξεις για να λειτουργήσει. Επίσης, για οποιαδήποτε απορία ή μου στέλνετε στο email που το έχω στην περιγραφή του βίντεο ή αφήνετε κάποιο σχόλιο από κάτω, θα χαρώ να απαντήσω σε όλους. Να είστε καλά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.